Εγώ θα ήθελα να ξαναπάω πάλι στην Κίνα πολλές φορές. Θα ήθελα να ξαναπάω Νέα Ζηλανδία και να πω ένα γεια σε αυτούς τους αγαπημένους ανθρώπους. Μου λείπουν. Θέλω να γυρίσω. Είμαι πια κομμάτι δικό τους και αυτή είναι κομμάτι δικό μου. Αλλά πώς μπορείς να ζητάς από τον άνεμο να φυσάς συνέχεια? Γίνεται? Μπορείς να ζητάς από τη μέρα να είναι ταυτόχρονα και νύχτα? Πώς θα είναι ναυτικός αν έμενε σε ένα τόπο συγκεκριμένο? Τότε θα ήταν μετανάστης. Ας φανταστούμε έναν ναυτικό, ο οποίος κλαίει την αγάπη του στη Χιλή. Εάν κλαίει συνεχώς, οι άλλοι τόποι, τα άλλα λιμάνια, δεν θα είναι πια άλλοι τόποι, άλλα λιμάνια. Πρέπει να βρίσκει το κουράγιο να φεύγει. Αυτό είναι ο ναυτικός. Δεν αφήνει την πολλή συνάφεια του κόσμου να χαλάσει αυτήν την προσμονή. Δεν αφήνει τη συνήθεια να σκοτώσει το όνειρο.